Τρίτο επεισόδιο. Γεια σας. Λοιπόν, θα έλεγα και ότι το συμπέρασμα το οποίο μπορεί να εξαχθεί από τις δύο πρώτες αγωνιστικές του Euro είναι ότι επικράτησαν τα φαβορί. Υπάρχει διαφορά. Εύκολα σχετικά. Ας πούμε, οι Ιταλοί δεν επικράτησαν εύκολα, αλλά εντάξει. Εγώ θεωρώ εύκολα κέρδισαν. Ναι, το 2-1 κολακεύει την Αλβανία, βέβαια. Την κολακεύει. Υπάρχει διαφορά των νικητών από τον ηττημένο. Υπήρχε διαφορά και τα πολλά γκολ που σημειώθηκαν. Σημειώθηκαν 16 γκολ σε 4 αγώνες. Όλα over. Μέσον όρο 4 γκολ σε κάθε παιχνίδι. Όλα over. Τώρα με προβληματίζει, δηλαδή θα πάει συνέχεια το Euro έτσι με φαβορί. Ευχόμαστε να πάει. 3 μάτς έχει σήμερα, Κυριακή. 3 παιχνίδια έχει σήμερα. Και πάλι εδώ στα 3 παιχνίδια υπάρχει το φαβορί. Τώρα υπάρχει και προβληματισμός, δηλαδή η Δανία υπερέχει τόσο πολύ τη Σλοβενία. Υπερέχει. Ναι. Υπερέχει. Να τα πούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, είναι το τρίτο επεισόδιο εδώ στο podcast μας στο Neto Beto Euro Edition για την φετινή διοργάνωση. Έχουμε πολλά πράγματα, θα σας δώσουμε πολλές λεπτομέρειες και τις επόμενες μέρες. Ήδη βλέπουμε ότι είναι μια προσπάθεια η οποία έχει αρχίσει να αγκαλιάζεται. Βλέπουμε και στα social media και στο YouTube αλλά και στο Facebook και στο Instagram να υπάρχει πολύ μεγάλη απήχηση και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα βάλουμε ένα στόχο μέχρι να τελειώσει το Euro να έχουμε 1000 subscribers στο κανάλι μας. Τι σημαίνει αυτό? Θα κάνετε εγγραφή, είναι δωρεάν. Πατάτε εγγραφή στο YouTube, για το YouTube μόνο μιλάω. Θα το κάνετε και όταν φτάσουμε στους 1000, αν προλάβουμε να το κάνουμε πριν το Euro, και θεωρώ πριν τελειώσει το Euro, και θεωρώ ότι μπορούμε να το κάνουμε, ένας από εσάς με ηλεκτρονική κλήρωση που θα την κάνουμε εδώ εύκολα και απλά, θα το δείτε, θα μπουν όλοι οι subscribers πάνω, θα κερδίσει 100 ευρώ PaySafe. Εντάξει, για να κάνετε ό,τι θέλετε. Yeah. Θέλετε να το έχετε στοιχηματικά, θέλετε οτιδήποτε άλλο, 100 ευρώ είναι το δώρο ενός από εσάς μόλις φτάσουμε τους 1000 συνδρομητές. Στο κανάλι μας, στο YouTube, στο Neto Beto, μόνο σε αυτό. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τους χορηγούς μας, θα το λέμε καθημερινά, τους βλέπετε για τα λογότυπα τους. Χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε το οτιδήποτε και από αύριο μέσα στην εβδομάδα θα συνεκκινώσουμε και πολλά δώρα και εκπλήξεις οι οποίες θα έρχονται σε κάθε επεισόδιο. Λοιπόν, πολύ ωραία. Να πούμε ότι χτες σας έδωσα μονό τους Ισπανούς. Καρφωτό, ήταν πολύ το 2-1, ήταν μέλη. Ναι. Τους κάνανε κοιμά τους Κροάτες. Η Κροατία δεν έχει την ομάδα του παρελθόντος. Δεν έχει. Ο Μόντριτς είναι γερασμένη ομάδα. Και ούτε... Και τους ακούμε ήδη οι παίκτες. Δεν είχα φρεσκά. Να δυσκολευτούν ακόμα και για τρίτη καλύτερη οι Κροάτες. Έτσι όπως είναι. Θα νικήσουν την Αλβανία. Εντάξει, η Αλβανία πάντως είχε πολύ ενθουσιασμό. Ήταν πολύ καλή στο πρώτο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Μέχρι εκεί. Μέχρι εκεί. Άλλη ομάδα που απογοήτευσε ήταν η Ουγγαρία. Με απογοήτευσε, νομίζω. Την περίμενα καλύτερη. Απογοήτευσε, ήταν πολύ καλύτερη η Ελβετία. Πέραν των 3 γκολ. Ήταν καλύτερη, ναι, αλλά. Δεν τους βγήκε αυτό με την τριάδα σας στο περπίσω όπως θα θέλανε. Το είπαμε κιόλας. Εντάξει, πέρασε το goal, για να είμαστε δίκαιοι όπως το δώσαμε. Ναι. Το Κροατία-Ισπανία, δηλαδή, για όνομα του Θεού να μην πάρει αυτό το goal. Δηλαδή, μόνος του, βάλτορε, μόνος, πέφτεις. Χάνεις το πέναλτι, βάζεις γκολ μετά. Δηλαδή, είναι για να μην γίνει το goal, αλλά δεν πειράζει. Την Παρασκευή σας δώσαμε μονό τους Γερμανούς με handicap πλην 1,5, ένα 85 με ένα 90 περίπου. Έχουμε τώρα, καθημερινά σας δίνουμε ένα μονό. Θα το παίρνω πάνω μου. Και μέχρι τώρα έχουμε 2-2. Τα μονά είναι πολύ σημαντικά για κάποιους από εσάς, το ξέρουμε. Ο Ανδρέας εχθές αδικήθηκε στις καθυστερήσεις με την Ελβετία. Τι θες να βάλεις, εμπολό, ποιος θα το βάλει, τι θες να βάλεις γκολ τώρα. Ναι, και του φύγε και το, τι του φύγε το... Δεν θυμάμαι το όνομα. Άστηρε να περάσει παρά να πάει έξω. Του πάσανε ο αμυντικός στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων να γίνει το 3-1. Με την Ιταλία συχτήκαμε, τελικά κρατήθηκε το 2-1. Ναι. Την Ιταλία θέλω να τη δώσω στον επόμενο αγώνα για να κρίνω.
είναι γεγονός ότι κυκλοφόρησε την μπάλα, έφτιαξε ευκαιρίες. Ήταν πολύ, πολύ ανώτερη του αντιπάλου. Ήταν καλή όμως η Ιταλία, δεν ήταν αυτό το πάσες, τους έβλεπε συνέχεια. Ήταν και ο αντίπαλος όμως ο αδύναμος. Κίνηση πολύ. Ήταν πολύ καλή. Ναι. Πάμε στα σημερινά. Έχει 3 μάτς, 4 ώρα το πρώτο, είναι το Πολωνία-Ολλανδία, μετά υπάρχει το... Πολωνία είναι το πρώτο. Ναι, 4 ώρα. 4 ώρα. Όχι, η Δανία είναι δεύτερη, Σλοβενία-Δανία και το τελευταίο είναι το Σερβία-Αγγλία στις 10 το βράδυ. Αυτή είναι η Ολλανδία πρώτη, πολύ ωραία. Εγώ, να σου πω την αλήθεια, καρφωτά 3 διπλά, έτσι όπως το βλέπω. Είναι πιθανό ρε παιδί μου, είναι Έξερο, πιθανό. Δηλαδή, έξερο. Είναι πιθανό, πράγματι, η Ολλανδία. Δεν είναι και λίγο, να σου πω, η απόδοση που βλέπω στην εταιρεία μας είναι 4,28 η τριάδα. Για τα 3 διπλά. Μα δεν τα λες και λίγα. Όχι. Αν θέλουμε να δώσουμε και μονό ή διάδα, θα τα δούμε στη συνέχεια. Πάμε, ξεκίνα. Σ' ακούω. Πολωνία-Ολλανδία. Η Ολλανδία είναι μια ομάδα η οποία αρέσει στο φιλαθρό κοινό. Είναι μια ομάδα η οποία γεμίζει το μάτι. Διαχρονικά παίζει ορθόδοξο επιθετικό ποδόσφαιρο. Η συνταγή της δεν χαλά ποτέ στο 4-3-3. Δεν έχει να επιδείξει τίποτε τα τελευταία χρόνια, εκτός από τον τελικό του παγκοσμίου το 2010, πριν από 14 χρόνια. Ο τίτλος της ήταν το 88 με τον Φαμπάστα και την Νικολάρα που κέρδισε το Euro το 88. Φέτος λένε οι ειδικοί και από την Ολλανδία πιστεύουν ότι αυτή η ομάδα με το Κούμαν μπορεί να πετύχει κάτι καλό. Μπορεί να πάει μακριά. Αυτό το πορτοκαλί που είχαν πάντα και ξεχώριζα από όλες τις εθνικές. Εγώ για μένα οι 2 φανέλες οι οποίες αγαπούσα χωρίς να είμαι οπαδός τους, πάντα στο παρελθόν, ήταν της Ολλανδίας και του Περού. Μ' άρεσε αυτή η γραμμή. Ναι, ήταν ειδικά δεκαετία 70-80, ας πούμε, να βλέπεις έτσι εμφάνιση. Ωραίες φανέλες παραδοσιακά φορά και η Γερμανία. Και η Γερμανία, εντάξει, αλλά. Ωραία, αυτή η άσπρη φανέλα με τη. Ναι. Γραμμές. Αλλά η Ολλανδία και το Περού πάντα ξεχώριζαν. Δεν ξέρω αν τους καλέσουν. Ναι, γεμίζει το μάτι το Ολλανδία. Και παίζει πάντα αυτό το επιθετικό ποδόσφαιρο. Τώρα θα μου πείτε η Πολωνία, η οποία είναι καλή ομάδα. Αλλά χωρίς τα 2 αστέρια της μπροστά, τους 2 σκόρερ της, τον Λεβαντόφσκι και τον Μίλικ, θα προσπαθήσει να παίξει αμυντικά. Θα παίξει. Ναι, εντάξει, παίζει ο Πιόντεκ μπροστά. Εντάξει. Τρίτη επιλογή για Σέντερφορ. Τρίτη επιλογή. Οι 2 καλύτεροι της επιθετικοί δεν παίζουν. Βέβαια θα μου πείτε 2 σημαντικές απουσίες έχει και η Ολλανδία. Αλλά η Ολλανδία είναι γεμάτη από παίχτες. Λείπει ο Ντε Γιόνγκ της Μπαρσελόνα και ο άλλος της Αταλάντα που χτύπησε τελευταίος. Ναι. Κάπως παράξενο το όνομα του. Ο Κούπο Μάινερς. Γέρνω προς την Ολλανδία, όπως και ο περισσότερος κόσμος. Διπλό. Ή το βάζε, διπλό. 1,60, 1,59. Διπλό. Θα τους δώσουμε και handicap. Όχι. Γκολ. Μα ποιος θα βάλει από τους Πολωνούς γκολ, εδώ είναι τώρα το θέμα. Δύσκολο ρε παιδί μου. Και μου επηρεάσεις και εσύ, μου είπες ότι παίζουν πολύ ωραίο ποδόσφαιρο οι Ολλανδοί που έκανες αυτό το 4-0, βγάζει φάσεις. Βλέπεις με τον Καναδά έπαιξε μια εβδομάδα αργότερα η Γαλλία και ήρθε 0-0. Και η Ολλανδία πέτυχε 4 γκολ. Βγάζει φάση. Είναι καλός προπονητής ο Κούμαν. Ξέρει να χειριστεί τα αποδυτήρια. Διαιτέλεσε σε μεγάλες ομάδες. Τα over σήμερα είναι πολύ ψηλές οι τιμές. Ένας που φοβάται το διπλό μπορεί να το παίξει και 2 χ. Under. Τι under? Under 3,5. Under 4,5 δεν πληρώνει. Ναι, αλλά το 2 χ under 3,5 είναι επικίνδυνο, δεν βλέπεις τι γίνεται. Είναι επικίνδυνο, αλλά έχει μια ασφάλεια περισσότερη, ξέρεις. Έτσι μπορεί να μπαίνουν σε όλα τα παιχνίδια 4 γκολ. Δεν διαφωνώ, αλλά είναι λίγο. Δεν ξέρω. Μα το ρίσκο πάντα υπάρχει, ρε παιδί. Εννοώ με τα γκολ, τι έγινε στο τόσο. Δεν διαφωνώ. Έχει προτίμηση ο καθένας, ναι, τι θα επιλέξει. Περίμενα να το δω, ψάχνω να βρω τώρα το Ολλανδία. Εγώ την Ολλανδία εγώ κυνήγησα αυτό το παιχνίδι με τους πόντους και την κυνήγησα την Ολλανδία στο 5-6-7 πόντι. 5-6-7. Δηλαδή να πάρει μία νίκη 2 ισοπαλίας ή 2 νίκες ή 2 νίκες και μια ισοπαλία. Και το 9 πόντι μου φαντάζει πολύ. Άρα Χ2. Περίμενε, Χ2 τους Ολλανδούς. Χ2 τους Ολλανδούς. Και
και over 1,5 πληρώνει το over 1,5 ή under 3,5. Χ2 και over 1,5 είναι 1,47, λίγο. Λίγο. Το under 3,5. 1,60. Αυτό. Αυτό είναι. Άρα αυτή είναι η πρότασή σου. Ή το 2. Ότι Όχι, εσύ, εγώ να πω ξεχωριστά. Εσύ. Πες μου εδώ, αφού βγαίνει στήλη δίπλα στην οθόνη. Ναι. Ανδρέας. Μπαίνει στη βέβαια. Έχεις δίκιο. Αφού εσύ θα προτιμήσεις το διπλό. Μπορεί να προτιμήσουμε να συμφωνήσουμε μια φορά να πούμε και οι δύο τα ίδια. Δεν έχει θέμα. Εσύ ό,τι βλέπεις. Εσύ τι βλέπεις πιο δυνατό. Εγώ να πάω στο 2Χ under 3,5. Άρα Χ2 under 3,5. Οκ. Μάλιστα. Εγώ θα πάω στο διπλό γιατί θεωρώ τους Ολλανδούς. Ναι, είναι πιο. Τους θεωρώ από τα πολύ δυνατά σημεία της ημέρας λόγω των προβλημάτων που έχει η Πολωνία και η Πολωνία θα είναι μια σφιχτή ομάδα. Το under 3,5 δεν θα με παραξενέψει καθόλου αν εμφανιστεί. Διότι οι Πολωνοί θα προσπαθήσουν να κινηθούν πολύ σφιχτά μεσοαμυντικά. Ναι, είναι λογικό. Άρα έφυγε το πρώτο. Ναι, έφυγε το Μάλιστα. Πάμε στο δεύτερο. Σλοβενία-Δανία, έδωσε θέλω. Τους Σλοβαίνους εγώ τους ξέρω. Δεν είναι πολύ. Ξέρω τους τρεφεύτες του Παναθηναϊκού. Εντάξει, διάβασα κάποια πράγματα μέχρι εκεί δεν τους έχω δει. Ο Βέρπιτς, ο Σπόραρ και ο Τσέρ. Να παίξουν αυτοί. Ο Τσέρ παίζει σίγουρα, μάλλον και ο Σπόραρ. Και ο Βέρπιτς θα είναι ένα πνευματικός. Λοιπόν, ο Σπόραρ σίγουρα εντεκάδα με τον Σέσκο μπροστά. Και ποιον άλλον είπες? Το Τσέριν, ο οποίος Τσέριν παίζει, είναι βασικός. Ο Τσέριν είναι στο κέντρο, ναι, στα χαφ. Το θέμα, το συν για μένα των Σλοβαίνων είναι ο Όμπλακ, μεγάλος τερματοφύλακας. Συμφωνώ. Εντάξει. Και εδώ θα προτιμήσω το 2Χ under 3,5. Πολύ καλύτερη. Σαν ομάδα θεωρώ ότι είναι καλύτερη η Δανία. Πολύ καλύτερη. Ναι. Αλλά έτσι θα το προτιμήσω αυτό, γιατί μέσα στη σκέψη μου να έρθουν όλα τα φαβορί. Να έρθουν όλα τα φαβορί. Πρώτη αγωνιστική και να γίνει μετά να βγουν μετά τα χατζάρια και να κόβουνε. Έκανε να έρθουν να κερδίσει ο κόσμος. Τα χατζάρια θα βγουν μετά. Κάποια στιγμή πρέπει να βγουν και οι μαχαίρες και να παίρνουν. Προτείνω 2Χ under 3,5. Τους Σλοβαίνους. Τους Δανούς. Ναι, τους Δανούς. Τους Δανούς. 2Χ, η νίκη των Δανών, η ισοπαλία και να σημειωθούν κάτω από 4 γκολ. Λοιπόν. Τη Δανία δεν την ξέρω, αλλά εδώ και μια 30. Άρα Χ2 και under 3,5. Ναι. Με χαμηλό 1,45. Μόνο. Χ2 και over 1,5. Χ2 και over 1,5, 1,70. Αυτό. 2 γκολ. Ναι. Οκ. Και το άλλο είναι η Αγγλία. Περίμενε, εγώ αυτό εδώ θα δώσω διπλό. Διπλό. Εσύ πήγες στα Καρφί, πάω για διπλά. Απλά το μάτς όσο αφορά το διπλό των Δανών είναι στο 1,75 και είναι το μονό μου για σήμερα. Ναι. Το μονό είναι 1,75, αυτό είναι το στάνταρ της ημέρας. Σλοβενία, Δανία, διπλό. Μάλιστα. Κουτσά στραβάει η Δανία. Δεν βλέπω τρόπο οι Δανείοι να έχουν απαιτήσει στον όμιλο εάν δεν κερδίσουν τους Σλοβαίνους, που είναι η θεωρητικά χειρότερη ομάδα του όμιλου. Άρα Σλοβενία διπλό. Το φιλικό ήρθε με την Βουλγαρία. Ναι. Θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσω αυτό το σερί των μονών, γιατί είπαμε δώσαμε Γερμανία πλην 1,5 handicap και Ισπανία win εχθές 2-2. Άρα τρίτο μονό. Και η Ιταλία δεν την λογαριάζουμε. Εγώ η Ιταλία δεν πρόκειται να δίναμε. Αλλά από 1,70 plus σε μονό είναι αποδεκτό για μένα ως τιμή. Άρα σήμερα το μονό μου είναι η Δανία. Λοιπόν. Πάμε και στο τρίτο. Αυτό το περιμένουμε πώς και πώς το παιχνίδι να το δούμε, η αλήθεια είναι. Η Αγγλία είναι η πιο δημοφιλής ομάδα. Ξέρεις, έχει παντού. Στην Κύπρο. Στην Αγία Νάπα να γίνεται χαμός σήμερα και στον Πρωταρά. Ναι. Ήδη μου είπε ένα φίλος, έχουν αρχίσει από τώρα και κλείνουν τραπέζια. Ξέρεις, όλα αυτά τα χρόνια οι Σέρβοι έχουν καλούς παίχτες, αλλά η εθνική ομάδα δεν έχουν. Τώρα με αυτόν τον ρυθμό που έχουν οι Άγγλοι, με αυτήν την ταχύτητα, με αυτήν την δύναμη, πώς θα τους κρατήσουν. Βλέπω και εδώ το διπλό πολύ πιθανό. Μια επικίνδυνη ομάδα η Σερβία. Όμως
Αυτό που λες. Δηλαδή πάντα υπήρχε αστήρευτο ταλέντο και ποτέ δεν κάνανε το τεράστιο μπαμ. Ποτέ δεν κάνω. Δηλαδή μπροστά θα παίξουμε δύο αυτοί. Λογικά θα παίξουμε τον Μίτροβιτς στην κορυφή, δεν θα βάλει τον Βλάοβιτς. Θα βάλει τον Βλάοβιτς. Όχι, για να έχει τον Τάντιτς και τον Μιλίνκοβιτς Σάβιτς στα δύο άκρα. Δηλαδή πολύ καλή ομάδα μπροστά. Ο Τάντιτς ήταν αυτός που πήγε στη Φενέρα από τον Άγιο. Είναι 35 χρονών. Παίζει στα πλάγια ακόμη. Παίζει ο Ζίβκοβιτς του ΠΑΟΚ. Τερματοφύλακας είναι ο Μιλίνκοβιτς Σάβιτς, ο αδερφός του άλλου που ήταν στην Λάτσιο, ο Βάνια. Το βλέπω νίκη της Αγγλίας. Άρα αυτό είναι το διπλό σου. Άρα εσύ η τριάδα σου σήμερα είναι Πολωνία, Ολλανδία, Χ2 και under 3,5, 1,60. Ναι. Σλοβενία, Δανία, Χ2 και over 1,5, 1,70. Ναι. Και Αγγλία καθαρό win 1,53 στην αγαπημένη μας εταιρεία. Η απόδοση είναι 4,16. Μια χαρά. Καλώς. Εγώ τους Άγγλους διπλό. Δηλαδή, σας είπα από την αρχή ότι νιώθω σήμερα ότι η τριάδα των φαβορί να περάσει και σήμερα. Να αγχωθούμε λίγο, να σφιχτούμε. Αν ένας έχει αμφιβολία στην Αγγλία, ας την προτιμήσει 2 over 1,5. Αν ένας έχει έμενα... Να πάει 2 over 1,5, να πάει, να μπουν γκολ. 2 over 1,5, ναι. Δεν προτιμήσει. Θα πάνε οι Άγγλοι πρώτο παιχνίδι να παίξουν... Δεν έχει περίπτωση. Άρα Χ2 και over 1,5, τα ίδια, 1,45. Ναι, όποιο θέλει να προτιμήσει από τα δύο. Εγώ δίνω το διπλό. Να σκοράρουν και οι δύο, οι Σέρβοι. Η Αγγλία έχει τον ατοφύλακα το αστέρι, τον Pickford. Το Pickford. Αυτό. Δεν παίζει ο Μακουπαγιά πίσω. Stones, ποιος θα είναι ο Παρτένος? Ο Stones είναι ο Γκουεχί. Από ό,τι φαίνεται, τουλάχιστον με την ενδεκάδα που βλέπω ως πιθανή. Αυτός που είναι που είναι Crystal Palace. Kyle Walker, Trippier στα δύο άκρα. Alexander Arnold με τον Declan. Έχει τόσους αριστερούς μπακ, βάζει τον Trippier αριστερό μπακ που δεν είναι αριστερό μπακ. Είναι δεξιοπόδαρος. Μπροστά όμως είναι φοβητσιάρικο το σκηνικό. Bellingham, Saka και Foden και Kane. Είναι φοβητσιάρικο το σκηνικό. Πίσω είναι λίγο... Πρέπει να παίζει ο Πάλμερ, δεν τον έχει στην αρχική? Όχι. Αυτό βλέπω όχι. Μπορεί να τον βάλει, ποτέ δεν ξέρεις, αλλά πίσω... Δίπλα από τον Ράις στα χαφ, κεντρικό χαφ, ποιον έχει? Δίπλα από τον Alexander Arnold. Θα τον φέρει πιο μπροστά. Να τον βάλει μπροστά από τον Kyle Walker. Για να τους χωρέσει και τους δύο. Ναι. Πίσω όμως στην άμυνα... Εντάξει. Ο Stones με τον... Ο Walker παρά τα 34 του χρόνια θεωρείται ο πιο γρήγορος αμυντικός. Ναι. Δεν μπορούσε να βάλει το Ramsdale της Arsenal τερματοφύλακα, τον Pickford. Τον πρότιμο. Και εγώ τον πρότιμο. Να μας βλέπει ο φίλος ο Θωμάς. Δεν είναι καλύτερος ο Ramsdale. Εγώ πιστεύω είναι πιο καλός από τον Pickford. Δεν έχουν κλάσει τερματοφύλακα. Ψάχνουν τον Gordon Banks, τον Αΐνιστο, το Σίλτον, το Clemens. Το Clemens. Μέχρι εκεί. Είναι ένα θέμα. Εγώ γι' αυτό λέω ότι δεν μου κάνει, έτσι, δεν θα με φοβήσει το goal. Πιστεύω ότι είναι ένα αποτέλεσμα ένα σενάριο το οποίο μπορεί να εμφανιστεί σε αυτό το παιχνίδι. Ξέρεις, οι ομάδες είναι για να ξέρουν το πρώτο τους παιχνίδι. Θέλουν να βάλουν έναν γκολ, παιδί μου, ο πανηγυρισμός εκεί. Είδα τους Αλβανούς, τι χαρά, τι τρελούς πανηγυρισμούς έκαναν με τον γκολ. Ήταν σε μεγάλη υπόθεση. Δεν είναι ομάδα να παίζει αμυντικά. Η Αλβανία, εντάξει, λόγω του ότι είναι υποδέστερη ομάδα, τι να κάνει, δεν μπορούσε. Και τη βλέπεις ότι στο τέλος βγήκε μπροστά και απείλησε. Έφτιαξε μια πολύ καλή ευκαιρία. Χτύπησε στον τερματοφύλακα, δεν έδωσε το κόρνερ. Ναι. Στο 89 λες τη φάση. Ναι. Άρα, λοιπόν, μονό της ημέρας, Δανία διπλό. Το παίρνω πάνω μου. Ελπίζω να κάνουμε 3 στα 3 στα μονά. Τριάδα του Ανδρέα. Πολωνία, Ολλανδία, Χ2 και under 3,5. Σλοβενία, Δανία, Χ2 και over 1,5. Και Αγγλία win. Τριάδα αυτή 4-19. Η απόδοση στην αγαπημένη μας εταιρεούλα. Εμένα η τριάδα μου είναι 3 διπλά. 2-2-2. Ολλανδούς, Δανούς και Άγγλους. Πιστεύω ότι οι κουτσά στραβά τα καταφέρουν. Ό,τι και ασπάσει ήταν έκπληξη. Το πάμε βήμα-βήμα. Ούτως ή άλλως είναι 4, 7 και 10 τα παιχνίδια. Και αν
Μπορούσα να επιλέξω goal που μου πάει και μου αρέσει αυτό το σπορ. Θα έβαζα δύο παιχνίδια με goal ή over. Το ένα είναι η Σερβία με την Αγγλία, γιατί πιστεύω ότι οι Σέρβοι ένα γκολ με την άμυνα των Άγγλων μπορεί να το έχουν. Και το άλλο παιχνίδι το οποίο μπορεί να πάει goal ή over, παρά το γεγονός ότι οι Πολωνοί δεν έχουν την σούπερ επίθεση, έχουν σημαντικές απουσίες. Αυτό το μάτς λέω ότι είναι πολύ καλή η Ολλανδοί μεσοεπιθετικά. Μπορεί να ανοίξει και να δούμε και αυτό goal ή over. Άρα και αυτή τη διάδα με γκολ. Καλή τύχη σε όλους. Λοιπόν, να θυμίσω, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο NetOBETO. Μόλις φτάσουμε τους 1000 συνδρομητές, είναι δωρεάν εννοείται όλο αυτό το πράγμα, ένας από εσάς θα κερδίσει 100 ευρώ. Σε voucher, σε PaySafe, να το κάνει ό,τι θέλει. Είτε Steam, ό,τι θέλετε. Ένας από εσάς στους 1000 συνδρομητές. Δεν είναι δύσκολο, είναι απλό η διαδικασία. Πάτε το κουμπάκι και το κουδουνάκι που έχει δίπλα, έτσι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις μόλις ανεβαίνει το βίντεο. Οπότε αύριο το πρωί μαζί. Ωραία. Γεια σας. Yeah.